είμαστε 62 άτομα που θέλουμε να δώσουμε τον καλύτερο εαυτό μας. 62 διαφορετικές προσωπικότητες που θέλουμε να παλέψουμε για ένα καλύτερο αύριο στο μέλλον του τόπου που αγαπάμε και αποφασίσαμε να μείνουμε. Σας ευχαριστώ για την απόψινή, μεγάλη και δυναμική παρουσία σας στα εγγένεια του εκλογικού μας κέντρου της Δημοτικής Παράταξης Εποχή Ενότητας και Δημιουργίας. Η δύναμή μας είστε όλοι εσείς. Διασμού τούτου, υγείας, θείας βοηθείας, σωτηρίας υπερ αυτών υπομεν. Στον καθημερινό μας αγώνα θα είστε όλοι δίπλα μας, συνεργάτες. Κοινωνεί σε ό,τι και αν σχεδιάζουμε. Σε εσάς θα λογοδοτούμε για κάθε ενέργεια και κάθε ευρώ που θα διαχειριζόμαστε. Έχουμε την καλύτερη ομάδα, την μεγαλύτερη ομάδα, το πιο ποιοτικό ψηφοδέλτιο. Εμπιστευτείτε μας! Προτίθομαι να ζω από τον Δήμο, αλλά για τον Δήμο. Γι' αυτό δηλώνω ότι αποποιούμε του μισθού του Δημάρχου με τη νίκη στην κάλπη την Κυριακή 8 Οκτωβρίου. Καλό μας αγώνα σε όλους. Σας ευχαριστώ πάρα